άλλο ένα ταξίδι ξεκινάει και σήμερα έχουμε περιορισμό τα Μαστοροχώρια και το Γράμμο. Συγκεκριμένα θα πάμε στις λίμνες Μουτσάλια ή αλλιώς λίμνες Αρένων Γράμμου. Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι λίγο έξω από την Κόνιτσα και από εδώ θέλω 1 ώρα και 1 τέταρτο για να φτάσω εκεί. Σταμάτησα σε ένα πολύ ωραίο εκκλησάκι, μιας και μου φάνηκε έτσι ιδιαίτερο, οπότε πάμε να του ρίξουμε μια ματιά. Βγήκα λίγο έξω από το δρόμο μου και ήρθα στην Πυρσόγιαννη, η οποία είναι ένα χωριό στον Γράμμο, και βρίσκομαι στην εκκλησία του χωριού και εδώ έχει ένα μνημείο των μαχητών ουσιαστικά, οι οποίοι χάθηκαν. Ο δρόμος για να φτάσεις έως τις λίμνες πάνω είναι λίγο περίεργος, έχει στροφές και πλέον είναι και χωματόδρομος. Οπότε θέλει μια οδηγική άνεση, ας πούμε, για να φτάσεις και να μην σε ζορίσει. Πάντως κακός δρόμος δεν είναι, απλά θέλει τον κατάλληλο εξοπλισμό, ας πούμε, και την κατάλληλη υπομονή. Οπότε, επειδή θα είναι πάρα πολύ ωραία, την οποία δεν βλέπετε γιατί είναι όλα φωτεινά, πάω να συνεχίσω. Βρίσκομαι περίπου 5 λεπτά απόσταση από τη λίμνη και έχω βρεθεί σε μια καταπράσινη τοποθεσία και απλά κάθομαι και χαζεύω τη φύση. Έχει και αέρα εντωμεταξύ, η θερμοκρασία, παρόλο που έχει πάρα πολύ ήλιο, είναι τέλεια, οπότε απλά θα κάτσω να ρέξω για λίγο και συνεχίζω μετά. Και αυτή πίσω μου είναι η λίμνη που ψάχναμε τόση ώρα. Μου πήρε περίπου 1,5 ωρίτσα να έρθω εδώ πέρα, αλλά η διαδρομή και όλη η θέα εδώ το αξίζουν με το παραπάνω. Εδώ έχει πάρα πολλά σημεία στα οποία κόσμος έρχεται και κάνει κάμπινγκ, καθώς βλέπω σημάδια από φωτιές κάτω, αλλά από ό,τι φαίνεται σέβονται το περιβάλλον, μιας και είναι όλα καθαρά, δεν έχουν αφήσει σκουπίδια πίσω τους. Η λίμνη Μουτσάλια που βρισκόμαστε τώρα βρίσκεται κρυμμένη μέσα σε ένα πυκνό δάσος από οξιές και γενικότερα το τοπίο εδώ είναι μέσα στο πράσινο. Είναι ό,τι καλύτερο να έρθεις να χαλαρώσεις. Η επάνω αρένα έχει υψόμετρο 2.196 μέτρα. Η ονομασία τους προέρχεται από τη βλάχικη λέξη μουτσάλι που σημαίνει βρεγμένο, ενώ η ονομασία αρένα προέρχεται από το επίσης βλάχικο λατινικό αρένα που σημαίνει αμμουδερός τόπος. Βρίσκονται στο νομό Καστοριάς και συνορεύουν με τον νομό Ιωαννίνων και βρίσκονται στα 1.730 μέτρα υψόμετρο περίπου. Επικοινωνούν μεταξύ τους μέσα από ένα ριάκι μήκους 60 μέτρων. Η δυτική λίμνη, δηλαδή αυτή που ακουμπάει στις πλαγιές, έχει περίπου 1 χιλιόμετρο περίμετρο και τους καλοκαιρινούς μήνες δεν κρατάει πάρα πολύ νερό. Έχουν γίνει και κάποιες επεμβάσεις, όπως από τον πρώτο κυνηγητικό σύλλογο Καστοριάς, ο οποίος έχει φτιάξει και ένα κιόσκι εδώ πέρα και υπάρχει και μια βρύση για να μπορείς να πιεις νερό. Στην περιοχή συχνά συναντάμε αρκούδες αλλά και τρίτονες. Ο πιο γνωστός είναι ο αλπικός τρίτονας που συναντάμε και σε άλλες λίμνες της χώρας, όπως τις Δρακόλιμνες, και είναι και ο κοινός. Η ορνηθοπανίδα της περιοχής περιλαμβάνει πολλά είδη του δάσους, ενώ στο Γράμμο υπάρχουν πάνω από 150 είδη. Και κάπου εδώ αυτή η περιπέτειά μας στο Γράμμο έφτασε στο τέλος του.
Όμως στον Γράμμο και γενικότερα στα μαστορυχώρια θα κάνω πάρα πολλά επεισόδια, μιας και είναι περιοχές που δεν έχω επισκεφτεί τόσο και θα ήθελα πάρα πολύ να τις δω. Οπότε το επόμενο διάστημα το έχω βάλει στο πρόγραμμα και θα γίνουν και επεισόδια εννοείται. Λοιπόν, αν σου άρεσε το βίντεο και σου αρέσει αυτό που κάνω, μπορείς να κάνεις ένα like, ένα subscribe για να ενημερώνεσαι για όλα τα νέα βίντεο, ένα comment να μου πεις νέες τοποθεσίες, νέους περιορισμούς, να σχολιάσεις τι δεν σου άρεσε, τι σου άρεσε και γενικότερα τι άλλο θα ήθελες να δεις. Όλα τα κοινωνικά δίκτυα είναι στην περιγραφή, αν σε ενδιαφέρει να στηρίξεις και εκεί πέρα. Αυτά από μένα, να προσέχεις τα ταξίδια σου και θα τα ξαναπούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!